Κύριε Λαμπρακούλη, βρισκόμαστε στα γραφεία της ΕΠΣ, εκπροσωπείτε τον ΠΑΣ Πρέβεζα, όπου αυτή τη στιγμή καταθέτεται το υπόμνημα σχετικά με μια ένσταση που είχε καταθέσει ο ΠΑΣ Πρέβεζα για τον αγώνα Απόλλων Πάργας Πας Αχαίρων Καναλακίου. Ναι, καλή σας ημέρα και καλή μεγάλη εβδομάδα σε όλους να έχουμε. Ο ΠΑΣ Πρέβεζα έχει καταθέσει ένσταση από την περασμένη Τρίτη, καταγγελία ένσταση, για το άρθρο 21 και 23 του ΚΑΠ της ΕΠΟ, διότι στον αγώνα μεταξύ Αχαίρων Καναλακίου Απόλλων Πάργας το Σάββατο 28 Τρίτου η ομάδα του Αχαίρων Καναλακίου δεν είχε βγάλει άδεια διεξαγωγής αγώνα, και αυτό φαίνεται και από το διάβια που είναι υποχρεωτικό, την οποία την άδεια τη βγάζει η Περιφερειακή Ενότητα Πρέβεζας. Εμείς καταθέσαμε καταγγελία ένσταση. Είμαστε νόμιμοι ότι ο αγώνας δεν ήταν παράνομος, δεν έπρεπε να διεξαχθεί, και πιστεύουμε ότι θα κερδίσουμε και την καταγγελία που έχουμε κάνει στον Αχαίρων Καναλακίου. Γνωρίζουμε πότε θα βγουν τα αποτελέσματα. Πιστεύω αυτή τη βδομάδα, εφόσον σήμερα καταθέτουμε το υπόμνημα αναλυτικά τα πάντα, πιστεύω μέχρι τη Μεγάλη Πέμπτη να συνεδριάσει η Πειθαρχική Επιτροπή της ΕΠΣ Πρέβεζας της Λευκάδας και να βγει το αναμενόμενο αποτέλεσμα. Και μην ξεχνάμε ότι ναι, μεν οι αγώνες κερδίζονται στο γήπεδο, αλλά δεν θα το ξεχάσουν ποτέ ότι τον ΠΑΣ Πρέβεζα τον έχουν κυνηγήσει πάρα πολύ, και ειδικά τη σεζόν 2017-2018, όταν έγινε ο αγώνας με την Πλαγιά. Έχουμε πολλές περιπτώσεις που μας έχουν κυνηγήσει. Εμείς θέλουμε να είμαστε νόμιμοι και το κάθε σωματείο να κάνει σωστά τη δουλειά του όπως πρέπει να είναι.